Ο Αντώνης, είμαι 19 χρονών και αρέσκει μου να κοιμούμαι. Ο μούστος είναι ο χυμός που παράγεται από την σύθλιψη, το πάτημα δηλαδή, ποιου φρούτου? Αχλάδι. Του σταφυλιού. Ξεκινάμε με τον Αντώνη εδώ που μας είπε ότι το χόμπι του είναι να κοιμάμαι. Κοιμάται στέκοντας, όπως βλέπετε, καμία έκπληξη. Από πού είστε? Από την ΑΚΑ. Με τι ασχολείστε εκτός από το να κοιμάστε? Σπουδές. Σπουδάζετε. Διοίκηση να επιχειρήσει. Διοίκηση επιχειρήσεων ο Αντώνης. Πρώτη φορά ακούω κάποιον που φιλοδοξεί να διοικήσει μια επιχείρηση ότι του αρέσει να κοιμάται. Έχετε οικογενειακή επιχείρηση? Όχι. Επιχειρήσεις που πουλάτε στρώματα? Όχι. Για τέτοιες θα είστε καλός. Ζετέ και Αρασέ είναι στην Άρση Βαρών. Ξέρετε την Άρση Βαρών? Όχι. Τον Πύρο Δήμα, καλό μου παιδί. Δεν ασχολούμαι. Ο Μούστος, Αντώνη, από το Αχλάδι. Ξέρετε τι είναι ο Μούστος? Όχι. Πρώτη φορά να τα ακούω. Η μητρική σας γλώσσα ποια είναι? Ελληνικά. Σίγουρα. Ναι. Του Ομήρου. Του Ελίτη. Τι στο μούστο δηλαδή εδώ ελληνικά? Μούστος είναι ο παλουζές που λέμε στα κυπριακά. Έχεις δίκιο. Ποιες δύο ξένες λέξεις αντιστοιχούν στα αρχικά συντή? Τον D είναι τον disk. Ναι. Cart. Πώς αλλιώς είναι γνωστός σε όλο τον κόσμο ο διάσημος πίνακας του Λεωνάρντο Νταβίντσι Μόνα Λίζα? Πάσου. Τζοκόντα. Από ποια χώρα καταγόταν ο διάσημος ζωγράφος Σαλβατόρ Νταλί? Γαλλία. Ισπανία. Ποιος αριθμός είναι το εννιαπλάσιο του 9? 9 επί 9? Πάσου. 81. Και τι έχετε ντυθεί? Κίτρινο... Τάσος Τρίφωνος. Πού κόλλα τώρα αυτό? Σε βλέπω όλη μέρα στην τηλεόραση με τα μαύρα και λέω πολύ στεναχωριά να του δείσω που κάμισα κοστούμια με άλλο χρώμα, πιο εύθυμο. Δεν βγάζει κανένα νόημα αυτό που Γιατί είπατε. δοκίμασε να βάλεις ένα χρωματιστό κοστούμάκι, συνέχεια με τα μαύρα. Σχολιάστε το Γιώργο το Μάλαμα στο hashtag ο πιο αδύναμος κρίκος. Το μόνο έτσι που μπορώ να βρω για να δικαιολογήσω αυτό που είπατε είναι αν εννοείτε ότι είμαι ξινός σαν το λεμόνι. Απ' έξω, απ' έξω. Όχι. Όχι. Είσαι σκούρος. Σκούρος σαν το σκοτάδι. Και εσείς φοράτε κίτρινα. Βάλε και πού εσύ κολλάω κίτρινα. εγώ? Βάλε και εσύ κίτρινα, γι' αυτό τα φορείς. Να τα δεις, να τα βάλεις. Ντύθηκε ότι να είναι ο συνδικαλιστής και είναι δημοτικός σύμβουλος και σου λέει ας πω και ότι να είναι. Ποιο νησί των Κυκλάδων είναι γνωστό για τα περίφημα συριανά λουκούμια του? Ραβική. Η Σύρος. Τι είδους βραβείο είναι η Χρυσή Σκούφη? Ταινιών. Μαγειρικής. Τι είναι το μπασμάτι? Το μπασμάτι. Δεν ξέρω. Τρόφιμο. Τι τρόφιμο? Δεν ξέρω. Ρύζι. Ιταλικός όρος μίας λέξης για τον ειδικό της παρασκευής εσπρέσο και άλλων ιταλικών καφέδων. Σε ελεύθερη μετάφραση πρόκειται απλά για τον καφετζή. Πώς λέγεται? Καφετσίνο. Ο μπαρίστας. Ποιο ήταν το επάγγελμα του Αμερικανού Όσκαρ Ντελαρέντα? Συγγραφέας. Σχεδιαστής μόδας. Ποιο είναι το μικρό όνομα του Έλληνα παρουσιαστή και ηθοποιού Μουτσινά? Γιώργο. Νίκος. Σε ποια πόλη των Ηνωμένων Πολιτειών βρίσκεται η περιοχή Αστόρια, όπου ζουν και πολλοί Ελληνοαμερικανοί? Σε Φλόριντα. Στη Νέα Υόρκη. Ο Μουτσινάς είναι Νίκος και όχι Γιώργος Μουτσινάς. Στείλτε του τα χαιρετίσματα, αφού θέλετε να παίξετε στον Λούι. Στείλτε του χαιρετίσματα του Γιώργου Μουτσινά. Γεια σας κύριε Τσινά. Όχι Τσινά, παιδί μου, Μουτσινά. Είναι δύσκολο το επίθετο, Μουτσινάς. Ευχαριστώ. Δεκαφεϊνέ από αύριο. Και η Αστόρια. Συγχύστηκα. Στη Φλόριντα. Συγχύστηκα πάρα πολύ κύριε Τάσο. Από πού συγχύστηκατε κύριε Χρήση? Γιατί όλα είναι κοντά. Η Φλόριντα με τη Νέα Υόρκη είναι κοντά. Με το αεροπλάνο 3 ώρες νομίζω είναι. Κοντά 3 ώρες. Εντάξει. 3 ώρες θέλεις από την Κύπρο να πας στην Ιταλία. Πώς αλλιώς είναι γνωστή στην Κύπρο η γιορτή του Αγίου Πνεύματος, που η Ορθόδοξη Εκκλησία γιορτάζει 50 μέρες μετά το Πάσχα και πέφτει πάντα Δευτέρα?
Γίνονται και πανηγύρια. Πάσο. Κατακλυσμός. Τι δεν έχουμε όταν υπάρχει λειψιδρία? Δρία. Ο Ριχάρδος, ο πρώτος ο Λεοντόκαρδος, ονομάστηκε Λεοντόκαρδος λόγω του θάρρους του στο πεδίο της μάχης ή λόγω της μεγαλοκαρδίας του? Της μεγαλοκαρδίας. Λόγω του θάρρους του. Μπανκ. Δεν έχει μπαν Κώστα, διότι ήταν λαθασμένη η απάντηση για τον Ριχάρδο τον Λεοντόκαρδο. Είμαι ο Φιδίας, είμαι 23 χρονών, δουλεύω σε ΟΠ και είμαι συλλέκτης προστίμων. Τι σημαίνει η γαλλικής καταγωγής λέξη ρεκλάμα? Κλάμ. Φιδίας, τρέλα στην ορθογραφία. Όπως βλέπετε ο Αντώνης με γιώτα. Κάντε ένα κοντινό, το βλέπει, το ξαναβλέπει. Το όμικρον. Πάλι καλά που το α το έγραψε σωστά. Πώς και σας ξέφυγε, Φιδία? Έφυγε πολύ, αλλά εντάξει. Τι ήταν ο Φιδίας στην αρχαία Ελλάδα? Αρχαίος γλύφτης. Γλύφτης. Είναι αρχαίος που έκανε τον Παρθενώνα. Έγλυφε Ρωμάνο. καλά. Γλύφτης, παιδί μου, τι γλύφτης? Γλύφτης, πάω στο Κυπριακά, γλύφτης. Στα κυπριακά είναι γλύφτης. Ναι, μπράβο, sorry. Ο γλύφτης στα κυπριακά και στα κοινή ελληνική είναι κάτι άλλο. Είναι συλλέκτης προστίμων, προφανώς για την ορθογραφία. Όχι. Αλλά Πάει αστυνομία. Ταχύτητα, ζώνη, όλα. είσαι και περήφανος για αυτό το πράγμα. Όχι, απλά Χόμπι ενδιαφέροντα. έχω μπει ασχολούμαι με τον DJ. Α, είστε DJ. Ασχολούμαι, όχι επαγγελματικά, ρασιτεχνικά. Πού παίζετε δηλαδή? Ρασιτεχνικά μόνος μου σπίτι, ναι. Α, Δεν παίζω κάπου. μόνος σας, μέσα στο σπίτι και χτυπιέστε. Ναι. Και εδώ ερασιτεχνικά παίζετε, Φιδία, από ό,τι βλέπω. Λοιπόν, Φιδία, ακολουθήστε με. Η λέξη ρεκλάμα, γιατί να σημαίνει κλάμα? Δεν ξέρω ποια λέξη κλάμα. Ήταν λάθος μου, απλά βιάστηκα και απάντησα. Προφανώς όμως εδώ ταιριάζει το ρεκλάμα.